θα ήθελα και τη δική σας άποψη, γιατί αντιδράτε και εσείς ως σύλλογος, αλλά και γενικότερα υπάρχει ένα ευρύ μέτωπο, θα έλεγα αυτή τη στιγμή, κατά αυτής της ρύθμισης. Ακριβώς. Συνολικά τα νέα μέτρα της κυβέρνησης αυτή τη στιγμή έχουν καταδικαστεί από φοιτητές, μαθητές, εκπαιδευτικούς. Και το είδαμε αυτό και σε πρόσφατες κινητοποιήσεις, υποδειγματικές, αν θέλετε να πω, ως προς την τήρηση των μέτρων προστασίας το τελευταίο διάστημα. Αναφέρεστε την περασμένη εβδομάδα στην Αθήνα και σε διάφορες άλλες πόλεις. Σε πολλές πόλεις ακριβώς. Επιτρέψτε μου να εξηγήσω το γιατί έχουν καταδικαστεί μαζικά τα νέα μέτρα. Γιατί η καθημερινότητα και η κατάσταση που βιώνουν οι φοιτητές αυτή τη στιγμή σε όλη τη χώρα είναι πολύ συγκεκριμένη και αποδεικτική. Δηλαδή, φοιτητές ιατρικών σχολών δεν μπαίνουν σε κλινική εδώ και ένα χρόνο. Μηχανικοί, χημικοί δεν έχουν περάσει ούτε απ' έξω από τα εργαστήριά τους. Φοιτητές φιλοσοφικής και δηλαδή αυριανή εκπαιδευτική δεν έχουν κάνει ούτε μία ώρα πρακτικής άσκησης. Μιλάτε για ένα εγκλεισμό στο σπίτι, εν πάση περιπτώσει, όπως όλος ο κόσμος όμως. Κοιτάξτε, ναι, προσέξτε. Αυτή τη στιγμή παρακολουθούμε εικόνες συνωστισμού σε εμπορικούς δρόμους. Συζητιέται το άνοιγμα μια σειρά άλλων δραστηριοτήτων. Και για τα πανεπιστήμια ούτε λόγος. Και η Υπουργός Παιδείας πρόσφατα κάλεσε τους φοιτητές να ξενικιάσουν και τα σπίτια τους. Παράλληλα, στις σχολές μας λειτουργούν επιχειρηματικά προγράμματα μέσα στα ίδια τα κτίρια, χωρίς και να γίνεται κουβέντα για τη διασπορά κορονοϊού. Είναι λοιπόν φανερό ότι η κυβέρνηση από επιλογή και με συγκεκριμένο σχέδιο έχει το λουκέτο διαρκείας στα ιδρύματα. Και εμείς μπροστά σε αυτά τα λέω για να επισημάνω ότι τα μέτρα καταστολής, όλα αυτά που περιγράφει το νέο νομοσχέδιο, δεν δίνουν κανενός είδους απάντηση και δεν αποτελούν λύση στις αγωνίες και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε οι φοιτητές όλο το τελευταίο διάστημα. Και εμείς θα θέλω να βάλω ένα προβληματισμό. Τι πανεπιστήμιο θέλουμε αυτή τη στιγμή να έχουμε? Εμείς, σαν φοιτητές, είμαστε οι πρώτοι που θέλουμε αναβαθμισμένες σπουδές. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Αλλά δεν μπορεί το νομοσχέδιο αυτό. Ναι, πείτε μου. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Κανείς δεν θέλει υποβαθμισμένα πανεπιστήμια και θα έλεγα ότι και τα ελληνικά πανεπιστήμια κάπως είναι υποτιμημένα και δυσφημισμένα με όλα αυτά που γίνονται. Έχουμε καλή κατάταξη στο διεθνές στερέωμα, αλλά σας καλέσαμε να μας πείτε σαν φοιτήτρια την άποψή σας για την πανεπιστημιακή αστυνομία ειδικότερα, επειδή δυστυχώς δεν έχουμε πολύ χρόνο για να αναφερθούμε ευρύτερα στα ζητήματα της παιδείας. Το ειδικότερο θέμα, πολύ και η κυβέρνηση πρώτη και καλύτερη κατηγορεί όσους είναι αντίθετοι απέναντί της ότι λίγο πολύ χαϊδεύουν τους μπαχαλάκηδες. Κοιτάξτε, αυτό είναι, θα έλεγα, ιδέως και σχόλιο επιχείρημα, γιατί να σας πω, το προβληματισμό που αναπτύχθηκε πριν στη συζήτησή σας για το τι πρέπει να γίνει σε προβλήματα εγκληματικότητας, παραβατικότητας, οι φοιτητικοί σύλλογοι και οι φοιτητές έχουμε δώσει από χρόνια απάντηση με διεκδικήσεις τις οποίες διαχρονικά οι κυβερνήσεις αγνοούν. Δηλαδή, δεν μπορεί να κατηγορούνται όσοι πάνε κόντρα σε αυτό το νομοσχέδιο ότι χαϊδεύουν την ανομία, όταν στα πανεπιστήμια αυτά, στα οποία επιχειρείται τώρα να μπει αστυνομία, δεν υπάρχει ούτε φωτισμός, να σας πω έτσι. Όταν με ευθύνη της τωρινής και των τελευταίων κυβερνήσεων έχουν απολυθεί εργαζόμενοι στη φύλαξη, στην καθαριότητα, όταν οι υποδομές αυτές και ο εξοπλισμός που η κυβέρνηση λέει ότι βανδαλίζεται αυτή τη στιγμή και καταστρέφεται, είναι με δικές τους ευθύνες εκτεθειμένος ή και απαρχαιωμένος. Άρα οι δικές μας διεκδικήσεις που είμαστε φοιτητές και είμαστε οι πρώτοι που θέλουμε ασφαλείς σχολές, όσο μάλλον στις τωρινές συνθήκες της πανδημίας, είναι αυτά τα 30 εκατομμύρια που ετοιμάζονται να δώσουν για την ίδρυση σώματος πανεπιστημιακής αστυνομίας να πάνε στα πραγματικά προβλήματα των σχολών που πρέπει να λυθούν τώρα, για να μην πούμε χτες, να πάνε δηλαδή σε προσλήψεις τακτικού προσωπικού, σε προσλήψεις προσωπικού καθαριότητας, φύλαξης, σε πραγματική υποδομών, ώστε να είναι οι σχολές ζωντανές και όχι κουφάρια, αν θέλετε να το πούμε με ένα σχήμα. Με την ελεγχόμενη είσοδο, συμφωνείτε? Ασφαλή. Με την πρόταση για την ελεγχόμενη είσοδο, διαφωνείτε ή συμφωνείτε? Στοιχειωδώς να υπάρξει ένας έλεγχος. Δεν απαντούν κανένα στα προβλήματά μας. Εδώ και ένα χρόνο ελεγχόμενα μπαινοβγαίνουν στα ίδια μας τα ιδρύματα μόνο και εμπλέκονται σε επιχειρηματικές δραστηριότητες μέσα στις σχολές και οι φοιτητές είμαστε απ' έξω. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Δηλαδή δεν μπορεί μέσα στις σχολές να είναι αστυνομία, επιχειρήσεις και οι φοιτητές στα σπίτια τους. Αυτό θα τελειώσει σε κάποια στιγμή χρονική, η καραντίνα θα λήξει και το πρόβλημα θα επανέλθει. Νομίζω ότι σας αδικεί λιγάκι η επίκληση ότι είναι τώρα κλειστά τα πανεπιστήμια.
τα πανεπιστήμια θα ανοίξουν κάποια στιγμή. Τι πρέπει να γίνει κατά την άποψή σας? Κύριε Σταυρακάκη, μου επιτρέπετε να αυτό προκείμενο. Που πρέπει, νομίζω ότι υπάρχει μια παρεξήγηση στην οπτική της φοιτητρίας. Είναι εδώ και τώρα να παρθούν τα αναγκαία μέτρα, ναι, ώστε να ανοίξουν οι σχολές από το ιαρινό εξάμηνο. Και ξαναλέω, είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα. Δεν γίνεται δηλαδή εδώ και χρόνια να ακούμε ότι δεν υπάρχουν χρήματα για προσλήψεις, για υποδομές και ξαφνικά να δίνονται 30 εκατομμύρια. Μάλιστα. Σε αυτή την υπόθεση, σε κατασταλτικούς μηχανισμούς. Και όσο για τη συζήτηση αντιμετώπισης εγκληματικότητας και τέτοιων ζητημάτων, δεν είναι καινούρια να θυμηθούμε ότι επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και τα προηγούμενα χρόνια στήθηκε το πόρισμα Παρασκευόπουλου, το οποίο ονόμαζε εγκληματικές τις καταλήψεις των φοιτητών. Και επίσης να δούμε ότι στο ίδιο νομοσχέδιο που προβλέπεται αυτή τη στιγμή πανεπιστημιακό αστυνομικό σώμα, να το πούμε έτσι, ναι, παράλληλα φωτογραφίζονται ως αξιόπινες όχι οι εγκληματικές πράξεις, οι οποίες θα μπορούσαν να αντιμετωπιστούν και με το υπάρχον νομικό πλαίσιο, αλλά κινητοποίησης φοιτητών, οι δημοκρατικές τους διαδικασίες, οι συλλογικές, όπως οι γενικές συνελεύσεις. Ποινές για αυτά προβλέπονται μέσα στο καινούριο νομοσχέδιο. Προβλέπονται ποινές για χρήση χώρων των ΑΕΗ, για τους οποίους δεν προβλέπεται άδεια. Και να σας πω ποιοι είναι αυτοί οι χώροι. Όλες οι υποδομές που αυτή τη στιγμή οι φοιτητές δεν τις βλέπουν ούτε από μακριά και τις εκμεταλλεύονται τα ιδρύματα με ευλογίες και οδηγίες κυβερνήσεων και Ευρωπαϊκής Ένωσης για να κάνουν business στις πλάτες μας. Όποιος λοιπόν θέλει να υπερασπιστεί ασφάλεια για εμάς τους φοιτητές, να στηρίξει ουσιαστικά την αναβάθμιση των σπουδών μας, να πάρει θέση και να απαντήσει αυτά. Και να πω και ένα τελευταίο. Δεν γίνεται αυτή τη στιγμή να παρουσιάζουν αυτά τα ζητήματα σαν, πώς θα το πω, αποκλειστικό χαρακτηριστικό των πανεπιστημίων. Γιατί με τα υπάρχοντα δεδομένα προβλέπεται ένας αστυνομικός στους 56 να είναι μέσα στα πανεπιστήμια. Τη στιγμή που απ' έξω και πολύ μακριά εκκρεμούν άλλα ζητήματα να ληφθούν, όπως η σύλληψη υπόδικων εγκληματιών της δασική οργάνωση Χρυσή Αυγή. Μάλιστα. Δεν λοιπόν, μπορεί, δηλαδή. Ναι, πείτε μου. Να ολοκληρώσουμε την επικοινωνία μας σε αυτό το σημείο. Ναι, και θα ήθελα ένα τελευταίο σχόλιο, αν με επιτρέπετε. Ναι. Ότι επειδή πρώτο και τελευταίο λόγο έχουμε οι φοιτητές, και το τονίζω αυτό για τις σπουδές μας, θα ήθελα να κάνω γνωστό και από αυτό το βήμα ότι έχουμε και τα μέσα και τη δυναμική, γιατί όχι και αποδείξει, ξαναλέω, ο αγώνας του τελευταίου διαστήματος, να βάλουμε τη σφραγίδα μας στις εξελίξεις. Γιατί δεν μπορεί με πρόσχημα πανδημία, μάλιστα, άλλα ζητήματα που ξαναλέω ξεπίδε προσχηματικά, να περνούν μέτρα σε βάρος μας και στις πλάτες μας και να υπάρχει πεποίθηση ότι οι φοιτητές δεν θα πούν τη δική τους τελευταία λέξη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη σύντομη επικοινωνία.